Αγαπητοί φίλοι, καλησπέρα. Σήμερα έχουμε να πούμε πολλά και δυνατά πράγματα επάνω στο θέμα το οποίο ονομάζεται πωλήσεις UBs. Πριν όμως ξεκινήσουμε, πριν φέρω το σημερινό μιλητή και ξεκινήσουμε, θα κάνω 2-3 ανακοινώσεις. Άρα λοιπόν θα μοιράσω την οθόνη μου. Για να δούμε δύο πράγματα που πρέπει να προσέξουμε για τις επόμενες ημέρες στο θέμα που λέγεται ελληνική ομάδα Mobia Global και τι έχουμε μπροστά μας. Λοιπόν, τα καινούργια πράγματα που θέλω να παρατηρήσουν όλοι οι συνεργάτες βρίσκονται στο Mobia Global και όπως πάντα θέλω να πω σε όλους ότι περιμένω να σηκώσουν το χεράκι, να πατήσουν το χεράκι που υπάρχει αριστερά στην οθόνη όπου τώρα μεταδίδουμε και όντας πατημένο το χεράκι για μένα σημαίνει ότι ακούτε όλοι μια χαρά. Άμα δω όμως χεράκια να κατεβαίνουν σημαίνει ότι έχει σταματήσει για κάποιο λόγο η μετάδοση, αλλά μπορεί να την βιντεοσκοπήσουμε και να την δούμε κάποια άλλη στιγμή. Λοιπόν, σύντομες ανακοινώσεις. Σύντομες ανακοινώσεις. Εδώ λοιπόν βλέπετε ότι στην περιοχή της πληροφόρησης στο Google Drive έχουμε ανακοινώσει στο Mobia Global ότι έχουμε αρκετά στοιχεία για εμπορικά και λογιστικά θέματα. Μπείτε να τα δείτε. Επίσης, σε σχέση με αυτά που θα πούμε σήμερα για πωλήσεις, υπάρχει ένα βίντεο όπως και παρουσίαση, όπου καλύτερα να δείτε το βίντεο, το οποίο μιλάει για απαντήσεις σε ερωτήσεις, σε 8 τυπικές ερωτήσεις που έχουμε συναντήσει, όχι όλες μαζί σε κάποιον υποψήφιο διαφημιζόμενο, αλλά σε διάφορα σημεία έχουμε ακούσει 8 τέτοιες ποιότητες, τις οποίες τις αναλύουμε. Επίσης, δεξιά από το Mobia Global υπάρχουν οι επόμενες εκδηλώσεις. Με πράσινο εμφανίζονται οι αγγλικές εκδηλώσεις, με μπλε οτιδήποτε μιλάμε και είναι εκδήλωση και μιλάμε στα ελληνικά, κόκκινο είναι τα εταιρικά σεμινάρια και με πορτοκαλί είναι διάφορες σημαντικές προθεσμίες. Το επόμενο δικό μας ελληνικό σεμινάριο είναι την Παρασκευή, που έχουμε συνάντηση για να βοηθήσουμε όλους τους μικρομεσαίους επιχειρηματίες και εμπόρους. Καλούμε και όλους τους συνεργάτες που δεν έχουν ακόμη ξεκινήσει να δούνε τι θα πούμε. Και για τους ελάχιστους, που πιστεύω να είναι ελάχιστοι, που θέλουν να μάθουν πώς ακριβώς πληρώνονται οι κατασκευαστές δικτύων, στις 8:30 θα τους μιλήσουμε για το πλάνο αμοιβών. Όμως, επειδή εδώ είμαστε δίκτυο το οποίο πουλάει διαφήμιση, πρέπει να μάθουμε πώς αυτό γίνεται και να το μάθουμε από κάποιους οι οποίοι είναι οι καλύτεροι. Λοιπόν, ο σημερινός ομιλητής έχει μια μεγάλη εμπειρία στον χώρο των πωλήσεων. Όπως σας είχαμε πει, γνωρίζει πολύ καλά για την ψυχολογία του καταναλωτή. Έχει 27 χρόνια προϋπηρεσία στον χώρο των πωλήσεων, αλλά είναι ένας από τους καλύτερους παραγωγούς διαφήμισης UBs. Ο ίδιος δηλαδή ξέρει πάρα πολύ καλά να πουλάει UBs και έτσι θα μάθουμε πάρα πολλά από αυτόν. Είναι εκπαιδευτής πολιτών και είναι 10 χρόνια sales coach σε διάφορες ομάδες, οπότε δεν έχω να κλέψω καθόλου άλλο χρόνο παρά να καλωσορίσω στην παρέα και να μοιράσω την οθόνη για να εμφανίσω τον Δημήτρη τον Καλαϊτζάκη. Λοιπόν, Δημήτρη, μπορείς να ανοίξεις και το μικρόφωνο σου και να σε εμφανίσω σε όλους για να σε βλέπουμε. Okay. Καλησπέρα λοιπόν, Δημήτρη. Καλησπέρα. Χρόνια πολλά σε όλους. Είπαμε ότι θα μιλήσουμε για πωλήσεις σήμερα και πραγματικά είναι κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ να το κάνω, γιατί όπως είπες και πριν, τα τελευταία 27 χρόνια ασχολούμαι με το χώρο της πώλησης. Θεωρώ ότι είναι το καλύτερο επάγγελμα του κόσμου και το θεωρώ ότι είναι το καλύτερο επάγγελμα του κόσμου γιατί είναι ένα επάγγελμα που δεν γνωρίζει ανεργία. Εδώ συμβαίνει κάτι παράδοξο εντελώς. Είναι ένα επάγγελμα που 365 μέρες το χρόνο οι εταιρείες αναζητούν πολιτές και παρόλα αυτά εμείς οι άνθρωποι των πωλήσεων 365 μέρες το χρόνο ξυπνάμε άνεργοι. Και κάνουμε ταμείο το βράδυ. Ένα ερώτημα που συχνά ρωτάνε σε συναντήσεις που κάνουμε είναι εάν ο πολιτής γεννιέται ή γίνεται. Και εδώ θα ήταν ωραίο να μπορούσαμε να ακούσουμε τι πιστεύουν οι άνθρωποι που είναι
το δίκτυο της UBIS. Η αλήθεια είναι ότι όλοι γεννιόμαστε πολιτές. Όλοι όμως. Μηδενός εξαιρουμένου, όλοι γεννιόμαστε πολιτές. Και μάλιστα η πρώτη πώληση που την κάνουμε με το που γεννιόμαστε και λέμε ουά, γιατί θέλουμε γάλα. Κατά τη διάρκεια της ζωής μας κάτι αλλάζει και αυτό χαλάει. Γιατί κάποιοι μας πείθουν ότι ξέρεις κάτι, δεν μπορείς να το κάνεις αυτό, δεν μπορείς να ανέβεις στην καρέκλα, δεν φτάνεις εσύ, άστο, μη, και όλα αυτά τα μη και τα δεν μας κάνουν να πιστεύουμε ότι τελικά δεν μπορώ να το κάνω εγώ αυτό. Επίσης, ένας άλλος μύθος που θα ήθελα να καταρρίψουμε αυτή τη στιγμή, ξεκινώντας τη συνάντηση, είναι ότι ο πολιτής λέει πρέπει να είναι καλός στο μπλα μπλα. Χρησιμοποιούν αυτή τη λέξη που όποτε την ακούσω κάτι παθαίνω. Ο πολιτής πρέπει να είναι, λέει, καλός στο μπλα μπλα. Αυτό είναι μύθος. Ο πολιτής πρέπει να είναι καλός στο να ακούει. Και αυτός είναι και ο λόγος που έχουμε 2 αυτιά και 1 στόμα μόνο. Πρέπει να ακούμε διπλά από ό,τι μιλάμε. Πολύ καλά. Αυτό που φοβούνται οι περισσότεροι άνθρωποι που ασχολούνται είτε ερασιτεχνικά είτε επαγγελματικά στη συνέχεια, αλλά στα πρώτα τους βήματα με την πώληση, αυτό που φοβούνται συνήθως είναι η αντίρρηση. Και για να ακριβολογώ, δεν είναι ακριβώς η αντίρρηση, όσο είναι η πιθανή αντίρρηση. Οι περισσότεροι πολιτές αποφεύγουν να πάνε να πλησιάσουν κάποιον προκειμένου να του πουλήσουν, γιατί φοβούνται ότι μάλλον θα τους πει όχι. Μάλιστα. Είναι γεγονός ότι ο άνθρωπος γενικά δεν του αρέσει να πουλάνε. Όμως, όλοι οι άνθρωποι τους αρέσει να αγοράζουν. Αυτός είναι και ο λόγος που αν θα δούμε αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή στα μαγαζιά, τα μεγάλα καταστήματα όπως είναι το Zara, Bershka κτλ., είναι ότι έχουν βγάλει από μέσα τον κλασικό πολιτή όπως τον είχαμε στο μυαλό μας τα προηγούμενα χρόνια, τους έχουν κάνει τις πολίτριες, τις έκαναν διπλώτριες που λέω εγώ, απλά πάνε και διπλώνουν τα ρούχα και αφήνουν τον πελάτη να αγοράσει αυτό που αυτός θέλει. Οι αντιρρήσεις που μας φέρνουν οι πελάτες συνήθως είναι 2 ή 3 ειδών. Είναι no money, δεν έχω λεφτά. Είναι no trust, δεν σε εμπιστεύομαι. Ή no need, δεν το χρειάζομαι ή έστω δεν το χρειάζομαι τώρα. Αυτό που συνηθίζουμε να λέμε στα σεμινάρια πωλήσεων είναι ότι ο καλύτερος τρόπος για να αντιμετωπίσουμε μια οποιαδήποτε αντίρρηση είναι αυτή η αντίρρηση να μην προκύψει. Μάλιστα. Το ότι μας τρομάζουν οι αντιρρήσεις είναι κάτι που πραγματικά αξίζει να σταματήσουμε λίγο εδώ, γιατί συνήθως μας τρομάζουν οι αντιρρήσεις, το ότι θα πάω στο Βασίλη και θα μου πει «ξέρεις, δεν έχω λεφτά» ή «ξέρεις, άσε με να το σκεφτώ», και είναι κάτι το οποίο το κάνουμε και εμείς οι ίδιοι με τα παιδιά μας. Δηλαδή, δεν ξέρω αν αυτοί που μας ακούν αυτή τη στιγμή είναι γονείς, αλλά είναι κάτι πάρα πολύ σύνηθες να πάω με το παιδί μου στο τζάμπο, να προχωράω μέσα στο διάδρομο εκεί του τζάμπο και να μου πει το παιδί μου «μπαμπά, να μου πάρεις μια μπάλα». Και τότε που στη συγκεκριμένη περίπτωση ο πολιτής είναι το παιδάκι. Τότε συνήθως θα του πω «έλα, πάμε τώρα, προχώρα Κωνσταντίνε, δεν έχω λεφτά». Προχωράμε λίγο παρακάτω στο διάδρομο και το παιδάκι θα μου πει «μα έλα ρε παπά, σε παρακαλώ, έλα να πάρουμε μια μπάλα, θέλω κι εγώ». Μα κάνει ξέρω εγώ μόνο 2 ευρώ και τότε του φέρνω τη δεύτερη κατά σειρά αντίρρηση που μας φέρνουν οι πελάτες μας και του λέω «καλά, θα έρθουμε από εβδομάδα με τη μαμά να την πάρουμε». Δημήτρη, αν μου επιτρέψει αυτό το σημείο, μου αρέσει πάρα πολύ η συλλογιστική σου για ένα λόγο. Γιατί και εδώ κάποιος μπορεί να ξεκινήσει και να πει «μα μόνο για 25-30 ευρώ, 30 δολάρια θα σαρώσω, θα πάω και θα πουλήσω». Και μετά να μην μπορέσει να πουλήσει, όπως το παιδάκι δεν μπόρεσε να πάρει την μπάλα των 2 ευρώ. Αυτή την αντιστοίχηση κάνεις τώρα και μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που λες. Ναι, το παιδάκι δεν μπόρεσε για την ώρα να πάρει την μπάλα, γιατί μιλάει στον πατέρα με τη λογική. Και η πώληση συνήθως δεν γίνεται με τη λογική. Η πώληση συνήθως γίνεται με το συναίσθημα. Εάν προχωρήσουμε λίγο παρακάτω στους διαδρόμους του τζάμπο, το παιδάκι λέει «μπαμπά, πάρε μου την μπάλα ξανά»
σε παρακαλώ, μα 2 ευρώ κάνει. Και ο μπαμπάς ο Καλαϊτζάκης λέει: Έλα, Κωνσταντίνε, πάμε, παιδί μου, σε παρακαλώ, και θα έρθουμε με τη μαμά την επόμενη εβδομάδα να την πάρουμε. Και κάποια στιγμή σταματάει το παιδί και λέει: Μα ρε παπά, σε παρακαλώ, όλα τα παιδάκια έχουν μπάλα και μόνο εγώ στη γειτονιά δεν έχω. Και τότε το γυρίζει και το κοιτάς και λες: Σου χώσω μία, πάρτι. Αυτό που στην ουσία μου πούλησε δεν ήταν η λογική, ούτε η τιμή. Ήταν το συναίσθημα. Ήταν το πώς με έκανε το παιδάκι να νιώσω εκείνη τη στιγμή. Και εκείνη τη στιγμή, ακριβώς που ένιωσα έτσι, που επικαλέστηκε δηλαδή το συναίσθημα, εκείνη τη στιγμή έκλεισε και η πώληση. Μάλιστα. Το ίδιο ακριβώς λοιπόν συμβαίνει σε όλες τις φάσεις της πώλησης. Πάω σε ένα κατάστημα να πάρω αυτό το σακάκι. Και έρχεται η πωλήτρια και μου λέει: Αχ, τι ωραία που σας πάει, που είστε μελαχρινός και σας πάει πάρα πολύ όμορφα. Εγώ, επειδή μου αρέσει η πωλήτρια και επειδή με κολακεύει αυτό που μου λέει, παίρνω το σακάκι και μετά πάω στο σπίτι, με ρωτάει η γυναίκα μου και μου λέει: Μα πάλι πήρε σακάκι καινούριο? Και λέω: Έλα μωρέ, το βρήκα φτηνό. Αγόρασα με το συναίσθημα, με αυτό που με έκανε η πωλήτρια να νιώσω, αλλά δικαιολόγησα την αγορά μου με τη λογική, ότι είναι φτηνό. Μάλιστα. Πολύ, πολύ σημαντικές επισημάνσεις είναι αυτές, τις οποίες εγώ τουλάχιστον μπορεί να τις είχα ακούσει χρόνια πριν, αλλά μου αρέσει που τις τοποθετείς έτσι. Πολύ ωραία, πάρα πολύ καλά. Υπάρχει μια ψυχολογική αρχή, η οποία λέει ότι κανένας άνθρωπος δεν θέλει να φάσκει και να αντιφάσκει. Επίσης, υπάρχει μια άλλη αρχή που λέει ότι κανένας δεν θέλει να τον θεωρούν κάτι άλλο από αυτό που αυτός ο ίδιος θεωρεί τον εαυτό του. Πάνω σε αυτή την αρχή ξεκινάω να χτίζω την πώληση. Συνήθως οι καλοί πολιτές είπαμε ότι προσπαθούν τις αντιρρήσεις που φοβούνται ότι θα τους έρθουν να μην έρθουν ποτέ. Να τις έχουν κάμψει πριν καν φτάσουν στο σημείο να έρθει η αντίρρηση. Αφού λοιπόν πρώτα κάνω profiling, γιατί όπως έχουμε ξαναπεί δεν μου κάνουν όλοι οι πελάτες. Αυτό είναι κάτι που εγώ τουλάχιστον σε ό,τι αφορά εμένα, όσα χρόνια είμαι στην πώληση, άργησα, η αλήθεια είναι λίγο να το καταλάβω, αλλά δεν μου κάνουν όλοι οι πελάτες. Για να μου κάνει κάποιος για πελάτης θα πρέπει να έχει τουλάχιστον 2 βασικά χαρακτηριστικά. Το ένα είναι να ξέρω ότι κατά 50% μπορεί να με καταλάβει, και το δεύτερο είναι να ξέρω ότι κατά 100% μπορεί να με πληρώσει. Μάλιστα. Δύο παράγοντες δηλαδή. Ναι. Αν δεν μπορεί να σε καταλάβει, είναι δωρονάδωρο. Θα χάσεις το χρόνο σου, θα νευριάσεις, θα αγχωθείς και στο τέλος θα πεις: Ξέρεις, δεν δουλεύει. Και θα πεις ότι δεν δουλεύει το προϊόν. Καταρχήν, πριν πούμε οτιδήποτε παρακάτω, θα ήθελα να συμφωνήσουμε σε κάτι. Καταρχήν, η πώληση θα πρέπει να πούμε ότι έχει γίνει δύσκολη σήμερα. Η πώληση έχει γίνει δύσκολη σήμερα. Αυτό όλοι όσοι μας βλέπουν και όλοι όσοι μας δουν είναι κάτι το οποίο το διαπιστώνουν καθημερινά, γιατί ο πελάτης έχει πάρα πολλά, το προφίλ του σύγχρονου πελάτη έχει αλλάξει. Ο πελάτης, ο σημερινός, ο καταναλωτής δεν είναι ο ίδιος καταναλωτής που είχαμε πριν από 2, 3, 5, 10 χρόνια, δεν είναι καν ο ίδιος καταναλωτής που υπήρχε και πριν από 6 μήνες. Μάλιστα. Ο σύγχρονος πελάτης έχει πάρα πολλά χαρακτηριστικά νέα, τα οποία τα περισσότερα έχουν την κατάληξη μένος. Είναι νευριασμένος, είναι αγχωμένος, είναι μαυρισμένος, είναι χωρισμένος και όλα αυτά τον έχουν κάνει επιφυλακτικό. Τον έχουν κάνει επιφυλακτικό με οποιονδήποτε προσπαθήσει να πάει να του πουλήσει. Γι' αυτό είπα στην αρχή ότι θα πρέπει να ακούμε περισσότερο από ό,τι να μιλάμε. Αυτό που λείπει σήμερα από τους ανθρώπους είναι το να μιλήσουν. Και επειδή οι περισσότεροι άνθρωποι που ασχολούνται με την πώληση θεωρούν ότι εγώ θα πάω και θα πουλήσω, άρα πρέπει να είμαι καλός στο μπλα μπλα, άρα πρέπει να πάω εκεί και να καθίσω. Οι περισσότεροι άνθρωποι, αν τους ρωτήσεις πώς φαντάζεσαι ένα πολιτή, θα σου πούνε ότι είναι ένας τύπος με γραβάντα, κουστούμι και τσάντα, που μιλάει πάρα πολύ, ακούει λίγο και προσπαθεί να σε πρίξει για να αγοράσεις. Αυτή είναι η αλήθεια. Ο κόσμος μπορεί να έχει αυτή την άποψη. Και είναι λανθασμένη, λες. Πολύ ωραία. Πρέπει να φτιάξουμε έναν άλλο πολίτη, λοιπόν. Σαφώς και είναι λανθασμένη, γιατί στην ιστορία την παγκόσμια δεν έχει σταματήσει ποτέ να γίνεται πώληση. Καθημερινά κάνουμε πώληση. Ακόμη και αν εγώ σήμερα σου πω, Ιάσονα, θέλεις να πάμε να πιούμε ένα καφέ στο Κολονάκι, και εσύ μου πεις όχι, γιατί δεν έχω λεφτά, και εγώ σου πω, εντάξει μωρέ, τι είναι τώρα ένας καφές, είναι 5-6 ευρώ, να κάτσουμε εκεί μια ωρίτσα, να δούμε και τίποτα ωραίο να περνάει, να περάσει η ώρα μας, και τελικά καταλήξουμε
και πάμε, είναι πώληση. Σωστό. Το ότι η πώληση έχει γίνει δύσκολη σήμερα, έχει γίνει γιατί για να γίνει η πώληση θα πρέπει να υπάρχουν δύο βασικά χαρακτηριστικά πέραν των πρώτων δύο που είπαμε για το προφίλ του πελάτη. Θα πρέπει ο πελάτης, αφού έχουμε κάνει profiling και έχουμε καταλήξει ότι αυτός μου κάνει για πελάτης, θα πρέπει να έχει δύο χαρακτηριστικά η σχέση μας, προκειμένου να προχωρήσει και να ολοκληρωθεί η πώληση. Το πρώτο θα είναι το like, το λέω επειδή είναι του Facebook και του UBiz. Και το δεύτερο είναι το trust. Θα πρέπει πρώτα να με συμπαθήσει και το δεύτερο να με εμπιστευτεί. Συνήθως τους πολιτές που μιλάνε πολύ δεν τους εμπιστεύονται. Γιατί θεωρούν ότι οι πολιτές λένε ψέματα. Πριν πω όμως για το trust, θα πω για το like. Το like είναι μια λέξη που στα ελληνικά μεταφράζεται ως συμπάθεια. Η λέξη συμπάθεια είναι μια σύνθετη λέξη που βγαίνει από το συν πάσχο. Σημαίνει ότι για να με συμπαθήσει κάποιος πρέπει να συμπάσχω μαζί του. Εάν λοιπόν αυτή τη στιγμή ο έμπορος είναι μαυρισμένος, δεν έχει δουλειά, δεν έχει να πληρώσει τον έμφυα, δεν έχει να πληρώσει το χαράτσι, και εγώ πηγαίνω και είμαι μέσα στην τρελή χαρά και του λέω «Έλα μου, όλα θα πάνε καλά, μη φοβάσαι», θεωρεί ότι δεν είμαστε το ίδιο. Και αν θεωρεί ότι δεν είμαστε το ίδιο, συνήθως δεν με συμπαθεί, γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι συμπαθούν αυτούς που μοιάζουν με αυτούς. Το δεύτερο χαρακτηριστικό είναι το trust. Η εμπιστοσύνη που θα δείξει, για να με εμπιστευτεί κάποιος, θα πρέπει να νιώσω ότι του λέω αλήθεια. Συνήθως οι πολιτές δεν θέλουν να πιστέψω ότι ανήκουμε εμείς αυτούς. Συνήθως οι πολιτές δεν το κάνουν. Και αυτός είναι και ο λόγος που δεν έχω ακούσει μέχρι σήμερα καμία μαμά να λέει στο παιδάκι της «Αγοράκι μου, εγώ θα σε μεγαλώσω και θα σε κάνω ένα πολιτή». Είναι ένα από τα επαγγέλματα που καμία μαμά δεν πιστεύω ότι λέει, ονειρεύεται ότι θα κάνει το παιδί της. Σήμερα όλοι οι άνθρωποι που ασχολούμαστε επαγγελματικά με την πώληση ερχόμαστε αντιμέτωποι με μια χειρονομία η οποία έχει γίνει συνήθεια στον πελάτη, είναι αυτό. Γιατί είναι τόσα πολλά τα μηνύματα για πώληση που λαμβάνει καθημερινά ο άνθρωπος που κινείται μέσα στην πόλη, που αυτό του έχει γίνει εύκολο. Προχωρά στον δρόμο, έρχεται το παιδάκι και παίζει ακορντεόν και σου λέει «Δώσε μου €1» και του κάνεις έτσι. Σταματάς στα φανάρια και έρχεται ο μαύρος για να σου καθαρίσει τα τζάμια και του κάνεις έτσι. Κάθεσαι στην καφετέρια και έρχεται ο κοφάλαλος και σου βάζει κουκλάκια και πάλι του κάνεις έτσι. Οπότε μαντέψτε ποια θα είναι η πρώτη κίνηση που θα κάνει όταν θα πάω εγώ. Πολύ καλό. Μ' άρεσε αυτό. Πολύ καλό. Στην ερώτηση, συνήθως όταν ξεκινάμε μία συζήτηση, συνήθως προσπαθούμε παραδοσιακά να σπάσουμε αυτό που λέμε το σπάσιμο του πάγου. Συνήθως όταν ρωτήσεις μπαίνοντας σε ένα μαγαζί πώς είναι ρε παιδιά τα πράγματα, πώς πάει η δουλειά, θα εκπλαγώ πάρα πολύ αν κάποιος από αυτούς που μας παρακολουθούν αυτή τη στιγμή πει ότι εγώ μπήκα σε ένα μαγαζί και μου λένε όλα καλά, χαμός γίνεται, ουρά οι πελάτες, εάν το ακούσετε αυτό, ζητήστε του δουλειά. Το πιο σύνηθες που ακούμε αυτές τις ημέρες είναι πώς να είναι, δεν τα βλέπεις, μαυρίλα, και έτσι κι αλλιώς είναι κάτι το οποίο φαίνεται εύκολα, διότι εδώ στο Ηράκλειο της Κρήτης που είμαστε εμείς, ο κεντρικός μας δρόμος εμπορικά παραδοσιακά ήταν η Λεωφόρος Καλοκαιρινού. Εάν κατέβεις αυτή τη στιγμή στη Λεωφόρο Καλοκαιρινού, θα συναντήσεις 2 μαγαζιά κλειστά, ένα ανοιχτό. 2 κλειστά, ένα ανοιχτό. Έχει αλλάξει δηλαδή, εκτός το προφίλ του πελάτη, έχει αλλάξει και η φυσική αγορά. Οπότε, γνωρίζοντας το αυτό, ξέρουμε το τι θα συναντήσουμε πηγαίνοντας σε οποιαδήποτε επιχείρηση. Στην ερώτηση λοιπόν πώς πάνε τα πράγματα, οι απαντήσεις που παίρνουμε συνήθως είναι τα ίδια. Χάλια, άστα να πάνε, δεν βλέπεις, θα κλείσουμε, τα πράγματα πάνε από το κακό στο χειρότερο κτλ. Εκεί συνήθως, σε ό,τι αφορά εμένα,
το θεωρώ μια πάρα πολύ ωραία πάσα να ξεκινήσω μια ειλικρινή συζήτηση μαζί του. Και συνήθως σε αυτή τη φάση της κουβέντας μας παραδέχομαι ότι πραγματικά είναι η κατάσταση έτσι. Γιατί είπαμε ότι το πρώτο πράγμα που θέλω να καταλάβει ο πελάτης είναι ότι μιλάμε την ίδια γλώσσα και ότι συμπάσχω μαζί του. Άρα λοιπόν, σε καμία περίπτωση δεν θα πρέπει πηγαίνοντας εκεί να του πω εγώ έλα μωρέ Σόπα, εντάξει μη φοβάσαι, όλα θα γίνουν καλύτερα τώρα, έρχονται και εκλογές, τις επόμενες μέρες θα δεις, θα φτιάξουν τα πράγματα κτλ. Η αλήθεια είναι ότι αυτό είναι ένας εύκολος τρόπος προκειμένου να καταλάβει ότι ναι, συμπάσχω. Και αυτό που συνηθίζω να τους λέω είναι ότι πραγματικά τα πράγματα είναι δύσκολα και το κακό, εγώ που είμαι στην αγορά 27 χρόνια και είμαι στην ελεύθερη πώληση 27 χρόνια, αυτό που έχω να σας πω είναι ότι τα πράγματα θα γίνουν και πολύ χειρότερα. Βέβαια, αυτό είναι και καλό και κακό. Καλό είναι γιατί αυτό σημαίνει ότι του χρόνου τέτοια μέρα θα υπάρχουν λιγότεροι ανταγωνιστές. Γιατί δεν θα αντέξουν όλοι σε αυτή την κατάσταση, οπότε λογικά του χρόνου θα υπάρχει λιγότερος ανταγωνισμός στο είδος της επιχείρησής σας. Αυτό είναι το καλό. Το κακό είναι ότι ίσως να είστε κι εσείς μέσα σε αυτούς που θα κλείσουν, αν δεν κάνετε πράγματα. Είναι μια φάση στην οποία συνήθως υπάρχει μια παγωμάρα, αλλά επειδή είναι πραγματικότητα, τουλάχιστον αυτό που λαμβάνω εγώ, είναι ότι εντάξει το καταλαβαίνει οποιοσδήποτε είναι απέναντί μου, αφού είπαμε ότι τηρεί τουλάχιστον την προϋπόθεση κατά 50% να καταλαβαίνόμαστε. Συνήθως εκεί με ρωτάνε και μου λένε τι εννοείται να κάνουμε κάποια πράγματα. Είναι γεγονός... Να ρωτήσω κάτι, αν επιτρέπεις. Ναι, παρακαλώ. Σε αυτό το σημείο, επειδή με έχεις βοηθήσει, μου έχεις πει και πολλά πράγματα άλλες μέρες, είναι αυτό το σημείο που λες ότι σταματάς να μιλάς, εδώ, αν θυμάμαι καλά, είναι, αν θες πες το αυτό, έτσι, γιατί μου άρεσε που το έχεις πει και την άλλη φορά. Δεν θέλω να διακόψω το σκέψεών σου, αλλά για να καταλαβαίνεις ότι είναι και κάποιος άλλος εδώ, επειδή όλοι μας ακούνε, που και που πετάγομαι, αλλά δεν θέλω να μιλάω συνεχώς. Λοιπόν, αν θέλεις λοιπόν αυτό που, ακριβώς ο τρόπος που το λέω, είναι ότι κύριε Σχίζα, είναι γεγονός ότι τα πράγματα δεν πάνε καλά στην αγορά και είμαι βέβαιος ότι θα γίνουν και ακόμη χειρότερα. Βέβαια αυτό είναι και καλό και κακό. Καλό γιατί ενδεχόμενα του χρόνου θα έχετε λιγότερους ανταγωνιστές, γιατί δεν θα αντέξουν όλοι σε αυτή την κατάσταση, οπότε το πιθανότερο είναι ότι θα έχετε λιγότερο ανταγωνισμό του χρόνου και γι' αυτό είναι καλό. Κακό είναι γιατί ίσως να είστε κι εσείς μέσα σε αυτούς οι οποίοι θα κλείσουν τα καταστήματά τους εάν δεν κάνετε πράγματα. Και εκεί βάζω μια τελεία. Βάζω μια τελεία γιατί θέλω να δω πόσο πολύ τον προβλημάτισε και σε αυτό το σημείο είναι που σου είπα την προηγούμενη φορά ότι όποιος μιλήσει πρώτος χάνει. Μάλιστα. Η ερώτηση που συνήθως λέμε είναι τι εννοείται να κάνουμε πράγματα. Και εκεί ξεκινάμε μια πάρα πολύ ωραία κουβέντα, η οποία έχει να κάνει με την πραγματικότητα. Ξανά. Αυτό που τους λέω στις περισσότερες των περιπτώσεων είναι ότι μέσα στο χαμό των πληροφοριών που λαμβάνουμε καθημερινά, προσφορές από το ραδιόφωνο, από την τηλεόραση, από το ίντερνετ, από φυλάδια, από door to door, από και το τηλέφωνό μας κτλ. Ο εγκέφαλος του ανθρώπου δεν μπορεί να κρατήσει περισσότερες από 7 ομοειδείς πληροφορίες. Και αυτό είναι κάτι που δεν ξέρω πώς το γνωρίζουν, αλλά εδώ ίσως να με βοηθήσει η τεχνολογία να μπορέσω να σου δείξω κάτι. Ναι, βεβαίως. Για πάντα, να μας δείξει κάτι. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος, δεν ξέρω αν το βλέπετε στις οθόνες αυτή τη στιγμή. Ναι, φαίνεται. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος δεν μπορεί να συγκρατήσει περισσότερο από 7 ομοειδείς πληροφορίες. Μετά αρχίζει να δυσκολεύεται. Και αν το κάνουμε παράδειγμα τώρα live, με ένα κλάδο του αυτοκινήτου. Εάν σας πω ότι πείτε μου όλες τις εταιρείες αυτοκινήτων που γνωρίζετε και το κάνετε από μέσα σας,
θα δείτε ίσως ότι οι πρώτες 5, 6, 7 έρχονται εύκολα και μετά το πράγμα αρχίζει να δυσκολεύει. Εάν σας δείξω ότι υπάρχουν πολύ περισσότερες από τις 7, θα δείτε ότι θα τις θυμάστε όλοι. Μάλιστα. Εγώ οφείλω να πω ότι αυτό το πείραμα μου το έκανες και στο 6 κόλλησα, στο 7 κόλλησα και μετά λέω εντάξει, οκ, έχεις δίκιο. Ναι, και αν δεις τελικά πόσες εταιρείες, όλες οι εταιρείες που φαίνονται αυτή τη στιγμή στην οθόνη είναι εταιρείες που είναι γνωστές. Γιατί θυμηθήκαμε 7, γιατί θυμόμαστε 6-7, ποιες είναι οι 7 που θυμόμαστε? Το ότι θυμόμαστε 7 είναι θέμα εγκεφάλου. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος δεν μπορεί να συγκρατήσει με ευκολία περισσότερες από 7 ομοειδείς πληροφορίες. Αυτές οι 7 όμως πληροφορίες, οι εταιρείες που θυμόμαστε πρώτες, είναι αυτές που είναι πιο κοντά στα μάτια, πιο συχνά στα μάτια και στα αυτιά μας. Εάν ρωτήσω και πω, πείτε ένα ενεργειακό που έρχεται στο μυαλό, το 99% των ανθρώπων που μας παρακολουθούν θα πούν Red Bull. Παρ' όλα αυτά θα σας πω εντελώς πληροφοριακά ότι στην Ελλάδα μόνο πρόσφατα που το έψαξα κυκλοφορούν 182 ενεργειακά ποτά. Και εμείς θυμόμαστε το Red Bull. Γιατί το βλέπουμε παντού. Το βλέπουμε στην τηλεόραση, το βλέπουμε στο περίπτερο, το βλέπουμε σε αφήσεις, το βλέπουμε στην παραλία, το βλέπουμε σε happening, το βλέπουμε σε extreme sports, το ακούμε παντού. Και αυτός είναι και ο λόγος που το θυμόμαστε πρώτο. Εκεί λοιπόν είναι μια ευκαιρία ωραία να ρωτήσω τον κύριο Σχίζα. Κύριε Σχίζα, πιστεύετε ότι η επιχείρησή σας είναι στην πρώτη εφτάδα κάποιου που σκέφτεται να πάρει έπιπλα? Είναι στην πρώτη εφτάδα κάποιου που σκέφτεται να αγοράσει, ξέρω εγώ, σαπούνια? Εάν δεν είναι, τότε πρέπει να κάνουμε κάτι. Όχι ότι αν είναι δεν πρέπει, γιατί και η Coca-Cola που την ξέρουν όλοι βλέπουμε ότι δεν σταματάει να διαφημίζεται. Αλλά εάν δεν είναι στις πρώτες 10 θέσεις, θα πρέπει να κάνουμε πράγματα. Κατανοητό είναι μέχρι εδώ? Πολύ κατανοητό, απλά είχα κλείσει το μικρόφωνο μου γιατί με ειδοποιήσανε ότι μικροφωνίζει λίγο και τελικά οφειλόταν στο δικό μου μικρόφωνο, οπότε κλείνω το δικό μου καθώς μιλάς. Δημήτρη, για να είσαι απερίσπαστος, έτσι. Οκ. Κλείνω και μόνο άμα χρειαστεί το ξανανοίγω εγώ το δικό μου, οπότε μίλα εσύ και είμαι εγώ εδώ, έτσι. Εκεί λοιπόν είναι η ώρα που, αφού έκανα το δικό μου πρόλογο, θέλω να μπει στη συζήτηση και ο υποψήφιος πελάτης που έχω απέναντί μου. Υπάρχουν πράγματα τα οποία δεν μπορεί κανείς να τα αμφισβητήσει και είπαμε ότι ο καλύτερος τρόπος να αποφύγουμε μία αντίρρηση είναι να μην προκύψει καν. Οπότε, μιλώντας για τεχνολογία, είναι πάρα πολύ εύκολο να πεις, όταν λέω σε κάποιον ότι τι είναι αυτό το πράγμα, ρε παιδάκι μου, όπου και αν πας στις καφετέριες, είναι ο κόσμος, ας πούμε, σκυμμένος πάνω από τα τηλέφωνά του. Μα δεν ξέρω αν το έχεις παρατηρήσει αυτό το πράγμα. Δεν υπάρχει κανείς που μέχρι σήμερα να μου πει «Α, όχι, εγώ πρώτη φορά το ακούω αυτό». Οπότε, εκεί παίρνω την πάσα, αφού το έχει παραδεχτεί αυτό και είπαμε ότι κανένας άνθρωπος δεν θέλει να φάσχει και να αντιφάσχει, και με πάρα πολύ ενθουσιασμό πλέον, γιατί τελικά μιλάμε την ίδια γλώσσα, έχουμε εντοπίσει τα ίδια πράγματα, λέω πόσο πιο δυνατό θα μπορούσε, ρε παιδί μου, να είναι το διαφημιστικό μήνυμα μιας εταιρείας, αν μπορούσε να περνάει σε αυτούς τους ανθρώπους που κάθονται στις καφετέριες και είναι έτσι όλη μέρα, να μπορούσε αυτό το μήνυμα να χτυπάει εδώ. Να μην περιμένει να πάει στο σπίτι του να του τη στήσει την τηλεόραση, να μην τον περιμένει να μπει στο αυτοκίνητο να του τη στήσει το ραδιόφωνο, να μην περιμένει να χαζεύει στα φανάρια να δει την αφίσα, αλλά να μπορεί εκεί που είναι σκυμμένοι όλη μέρα να μπορεί να περάσουμε το διαφημιστικό μας μήνυμα. Σε αυτό το σημείο, Ιάσονα, δεν έχω δεχτεί μέχρι στιγμής ούτε μία απόρριψη. Ούτε μία. Δεν έχω δεχτεί από κάποιον να μου πει, δεν μου έχει πει κανείς μέχρι στιγμής ότι ξέρεις κάτι, αυτό δεν ισχύει. Συνήθως σε αυτό το σημείο λένε ναι, καλά, αυτό θα ήταν τρομερό, αλλά πώς γίνεται? Αυτή είναι η ώρα. Συγγνώμη, Δημήτρη, να πω κάτι έτσι πολύ σημαντικό τώρα. Δηλαδή εσύ με αυτή την ερώτηση και το ότι συμφωνεί ο άλλος μαζί σου, έχεις ανοίξει μια ολόκληρη πόρτα για το YouBiz, έτσι. Έχεις ανοίξει ήδη την πόρτα, έχεις κάνει ένα μεγάλο ποσοστό της εργασίας, έτσι. Έχετε συμφωνήσει ήδη, άρα δεν μπορεί να τα απορρίψεις, δεν είναι? Γενικότερα η διαδικασία της πώλησης
στείνεται με πάρα πολύ μικρές συμφωνίες. Συμφωνούμε ότι τα πράγματα είναι δύσκολα, συμφωνούμε. Συμφωνούμε ότι αν δεν κάνουμε πράγματα θα έχουμε πρόβλημα, συμφωνούμε. Συμφωνούμε ότι όλος ο κόσμος είναι στημένος πάνω στα κινητά, συμφωνούμε. Συμφωνούμε ότι όποιος είναι πιο συχνά στα μάτια και τα αυτιά του καταναλωτή έχει περισσότερες πιθανότητες να τον θυμηθεί ο καταναλωτής όταν θα χρειαστεί κάτι, συμφωνούμε. Αφού συμφωνήσαμε σε τόσα μικρά, γιατί να διαφωνήσουμε στο τέλος, δεν υπάρχει λόγος. Ο μόνος λόγος που ενδεχόμενα θα μπορούσαμε να διαφωνήσουμε ήταν η τιμή. Όμως για την τιμή δεν έχω μιλήσει. Και δεν έχω μιλήσει γιατί, ειδικά στο προϊόν που λέγεται UBIS, είναι κάτι το οποίο είναι τόσο οικονομικό που θεωρώ ότι θα κάμψει και την τελευταία πιθανή αντίρρηση που δεν κατάφερα να του λύσω από αυτό το δεκάλεπτο διάλογο που είχαμε. Στην ερώτησή μου δηλαδή, καλά, πόσο πιο δυνατό ρε Ιάσονα θα ήταν το μήνυμά σου, αν μπορούσες αυτή τη στιγμή πας σε μια καφετέρια και είναι 50 άτομα και από τα 50 άτομα τα 45 χαζεύουν το τηλέφωνο και είναι όλη μέρα έτσι. Πόσο πιο δυνατό θα μπορούσε να είναι το μήνυμά σου από το να περάσεις στις οθόνες τους εκείνη την ώρα που είναι και κοιτάζουν το τηλέφωνό τους. Πόσο πιο δυνατό. Τι έχει στο μυαλό σου να ήταν πιο δυνατό από αυτό. Και εκεί δεν έχω συναντήσει κάποιον να μου πει όχι, δεν νομίζω ότι αυτό είναι δυνατό, Δημήτρη, λυπάμαι. Δεν το έχω συναντήσει. Και αν το συναντήσω, θεωρώ ότι θα έχω κάνει λάθος εγώ στο ότι δεν κατάλαβα ότι δεν μπορεί να με καταλάβει κατά 50%. Στη διαδικασία αυτή και στο σημείο αυτό που έχουμε φτάσει, είναι η ώρα που τους βάζω να κατεβάσουν το UBIS. Και εκεί κάνω και ένα τρικάκι, επειδή του λέω ότι ξέρεις πόσο ωραίο θα ήταν να μπορείς να περάσεις το μήνυμά σου και αφού μιλάμε για social media, για φαντάσου να μπορείς να περάσεις το μήνυμά σου και την ίδια στιγμή κάποιος να σου απαντήσει και να σου πει για πείτε μου μέχρι πότε ισχύει η προσφορά, τι ώρα κλείνεται. Να υπάρξει δηλαδή μια αλληλεπίδραση. Οπότε του λέω για να σου δείξω ακριβώς τι εννοώ. Κατέβασε την εφαρμογή και βάλε σαν όνομα χρήστη το όνομα της επιχείρησής σου. Για να βλέποντάς ο άλλος μέσα στο UBIS να ξέρει ότι είσαι αυτός που έχει την επιχείρηση. Λέει ναι, αλλά εντάξει, δεν είμαι αποφασισμένος ακόμα, ίσως αν το κάνω. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Ακόμη και να φαίνεσαι Ιάσον Σχίζας, εταιρεία τάδε, είναι κάτι. Αφού λοιπόν κατεβάσει το UBIS, από εκεί μετά, παιδιά, το πράγμα για μένα τουλάχιστον κυλάει μόνο του. Δεν έχω συναντήσει, μέχρι στιγμής, δεν έχω συναντήσει κάποιος που να μου εκθέσει μια απορία και να μου πει, μα ξέρεις, δεν είναι. Το μόνο που ρωτάνε, ωραία, ναι, πάρα πολύ ωραία, τους δείχνω κάποιες επιχειρήσεις που έχω στο κινητό και λέω, να κοίτα αυτές εδώ οι επιχειρήσεις, είναι πάρα πολύ ωραίο, πόσο στοιχίζει. Λέω 25 ευρώ το μήνα. Εντάξει, 25 ευρώ το μήνα. Λέω, όπα, παιδιά, λάθος. 25 ευρώ το χρόνο. Λέει, το χρόνο. Ναι, βάλε με. That's it. Καταπληκτικό. Καταπληκτικό. Εμένα μου άρεσε και αυτό. Αυτό δεν μου το έχεις πει. Αυτό θα ακούσουν όλοι. Ότι τους βάζεις, εφόσον είναι επιχειρηματίες, τον λογαριασμό που κάνουν εκεί που λέει nickname, αντί να βάλουν το όνομά τους, να βάλουν το όνομα της επιχείρησής τους. Σαν καταναλωτής, να είναι ο ίδιος ο επιχειρηματίας πριν ακόμη αγοράσει τη διαφήμισή του σαν διαφημιζόμενος. Αυτό είναι έξυπνο τρίκ. Αυτό δεν ξέρω. Θα το μεταφράσουμε, θα το πούμε στην ίδια την εταιρεία, γιατί μου άρεσε πάρα πολύ, Δημήτρη. Πάρα πολύ. Πολύ έξυπνο. Αυτό το κάνω, Ιάσονα, γιατί θέλω να δημιουργηθεί μια προσδοκία. Είπαμε ότι το παιδάκι στο τζάμπο με έκανε και αγόρασα γιατί μου είπε «Μαρέ μπαμπά, όλα τα παιδάκια έχουν και μόνο εγώ δεν έχω». Και αυτό που με έκανε να νιώσω, λέω «εντάξει, κομμάτια να γίνει, θα την πάρω». Το γεγονός λοιπόν ότι του δημιουργώ μια προσδοκία ότι ξέρεις κάτι, θα βάλεις μια διαφήμιση και δεν θα είναι απλά μια διαφήμιση όπως βάζεις στην εφημερίδα που την έβαλες, την είδανε, αλλά δεν έχεις feedback, δεν ξέρεις την είδαν, δεν την είδαν, σε πήρε, κανείς δεν σε πήρε. Θα βάλω μια διαφήμιση και θα έχει τη δυνατότητα ο κόσμος που είναι σκυμμένος πάνω από τα κινητά του εκείνη τη στιγμή να σε δει μέσα και να πει πείτε μου κάτι, αυτό μέχρι πότε υπάρχει. Υπάρχει στο νούμερό μου, μπορείτε να μου δείξετε τι χρώματα υπάρχει. Και να έχεις τη δυνατότητα από το κινητό σου τηλέφωνο που είσαι στο μαγαζί σου μέσα,
να βγάλεις μια φωτογραφία και να τη στείλεις αυτόν να τη δει επί τόπου. Αυτή τη διαδραστικότητα του τη λες κατευθείαν και την καταλαβαίνει ότι την κάνει από το κινητό του. Πολύ δυνατό, πολύ δυνατό. Πάρα πολύ δυνατό. Ναι, το κάνω για δύο λόγους. Γιατί ακόμη και αν δεν γίνει πελάτης, που εγώ δεν το έχω στο μυαλό μου καθόλου πηγαίνοντας εκεί, δεν έχω πάει ακόμα σε κάποιον και να λέω αυτός μάλλον δεν θα γίνει. Το μόνο που σκέφτομαι την ώρα που πηγαίνω είναι θα μου πάρει 10 λεπτά ή θα μου πάρει μισή ώρα. Αλλά είμαι σίγουρος ότι θα γίνει πελάτης. Αλλά και στην περίπτωση που δεν γίνει, θέλω να υπάρχουν πολλοί χρήστες του UBIZ. Άρα λοιπόν με αυτόν τον τρόπο έχω βάλει κάποιους επιχειρηματίες που ακόμη και αν δεν γίνει πελάτης, θα πάω στον επόμενο πελάτη που θα έχει το ίδιο αντικείμενο με αυτόν και θα τον βάλω να βάλει μια προσφορά για να χτυπήσει το τηλέφωνο σε αυτόν που μου είπε όχι. Πολύ ωραίο. Άρα εσύ λες δηλαδή ότι ανακατηγορία πελατών πας τουλάχιστον να δημιουργήσεις δύο, έτσι. Ή μάλλον πες το λίγο περισσότερο αυτό, μ' άρεσε. Είναι μια στρατηγική πώληση. Κοίταξε, όλοι οι επιχειρηματίες αυτή τη στιγμή φοβούνται, παρόλο που ο ανταγωνισμός έχει γίνει πάρα πολύ σκληρός και αυτό που συνηθίζω να λέω στις συναντήσεις που κάνουμε με τους πολιτές είναι ότι ο ανταγωνισμός μας έχει κάνει η κατάσταση αυτή να γίνουμε ανταγωνιστές όλοι όλων. Εάν έχω ένα κατάστημα που πουλάει ένα κρεοπωλείο, πριν από μερικά χρόνια ο ανταγωνιστής μου ήταν το κρεοπωλείο που ήταν 50 μέτρα παραπάνω ή 200 μέτρα πιο κάτω. Αυτή τη στιγμή ανταγωνιστής του κρεοπωλείου είναι και το γραφείο ταξιδίων, είναι και η καφετέρια, είναι οποιοδήποτε έχει πρόσβαση στο διαρκώς συρρυκνούμενο πορτοφόλι του πελάτη. Γιατί ο πελάτης έχει συγκεκριμένα χρήματα, ο καταναλωτής έχει 1.000 ευρώ, θα του τα πάρει το κρέας, θα του τα πάρει το σούπερ μάρκετ, θα του τα πάρει το φροντιστήριο Αγγλικών, θα του τα πάρει όποιος προλάβει. Όποιος είναι καλύτερος, όποιος είναι πιο δυνατό το μήνυμά του, όποιος είναι πιο συχνά στα μάτια και τα αυτιά του. Γιατί οι αγορές πλέον σήμερα δεν γίνονται βάσει αναγκών όπως θα έπρεπε μέσα στην κρίση και αυτό είναι κάτι που πολλές φορές φέρνουν αντίρρηση κάποιοι πολιτές και λένε όχι, ο κόσμος πλέον αγοράζει τα αναγκαία. Αυτό θα μπορούσα να το δεχτώ εάν δεν μου έλεγε ο άνθρωπος από το κατάστημα Γερμανός εδώ στο Ηράκλειο ότι όταν ήρθε το iPhone 6 είχε 730 άτομα στην αναμονή για να δώσουν 1.000 ευρώ να πάρουν ένα iPhone 6. Πλέον οι αγορές γίνονται βάση επιθυμιών πιο έντονα από ό,τι βάση αναγκών. Γιατί ναι, η ανάγκη μου είναι να πληρώσω το φροντιστήριο των παιδιών μου, όμως εγώ έχω 18 μήνες απλήρωτα τα αγγλικά των παιδιών, γιατί θέλω να πάρω μια τηλεόραση από τον Κοτσόβολο 72 ίντσες να βλέπω την Ολυμπιακάρα. Ναι, είναι ανάγκη να πληρώσω το ταμείο μου, όμως το έχω απλήρωτο 5 χρόνια, γιατί θέλω να πάω στο Καϊμάκ Τσαλάν να περάσω καλά με το φίλο μου. Άρα λοιπόν, σε αυτές τις περιπτώσεις που φαντάζομαι όλοι θα τις έχετε συναντήσει γύρω σας, δεν υπάρχει καμία λογική. Και αν τον ρωτήσεις, το Δημήτρη που πάει στο Καϊμάκ Τσαλάν, καλά ρε φίλε, έχεις το τέβε σου απλήρωτο 3 χρόνια και φεύγεις και πας στο Καϊμάκ Τσαλάν και τρως 3 χιλιάρικα, έλα μωρέ, μια ζωή την έχουμε. Νομίζω ότι είναι μια πολύ σωστή παρατήρηση του τι συμβαίνει σήμερα. Δεν το ακούω καθόλου εξωπραγματικό. Είναι μια αλήθεια όμως που την παρατηρείς και εσύ και μας τη συνειδητοποιείς. Πολύ, πολύ σημαντικό. Μα είναι γεγονός, Ιάσονα, κοίταξε. Οι άνθρωποι πλέον, το βλέπουμε καθημερινά, ότι οι άνθρωποι πλέον, εκτός του ότι, δηλαδή ειδικά αυτό το θέμα με το iPhone 6, είναι κάτι που το είδα γιατί έχω μια σχέση ιδιαίτερη με την τεχνολογία. Εδώ γύρω μου τώρα έχω 5-6 κινητά. Μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση όταν μιλάμε για μισθούς, δουλεύει 5 ώρες την ημέρα, 5 μέρες την εβδομάδα και παίρνει 300 ευρώ και κυκλοφορεί με iPhone 6. Γιατί έτσι θέλει. Δεν είναι ανάγκη αυτό. Όμως είναι η πιο φτηνή, μέσα εισαγωγικά, μαγιά, η πιο φτηνή φιγούρα. Δεν μπορώ να πάω στην Αυστρία, δεν μπορώ να πάω να κάνω σκι, όμως μπορώ να έχω κι εγώ ένα iPhone 6, αφού έχουν όλοι στην καφετέρια που θα πάω. Αφού λοιπόν έχεις iPhone 6, κατέβασε το UBIZ. Πολύ σωστά. Λοιπόν, νομίζω έχεις και 2-3 ιστορίες, γιατί μετά θα ανοίξουμε, μάλλον είναι να ενημερώσουμε όλους ότι είναι ανοιχτές οι ερωτήσεις στα αριστερά σας, εκτός από το χεράκι που μας ακούτε, είναι ανοιχτές και οι ερωτήσεις.
μπορείτε να αρχίσετε να ρωτάτε κάποια πράγματα, αλλά θα ήθελα να ακούσω δύο-τρεις ιστορίες. Είσαι καλός και στο να λες ιστορίες από αυτά που σου συμβήκαν, όπως εκείνο εκεί με τα μέλια. Θα ήθελα είναι γεγονός. Καθώς αυτοί που μας ακούν γράφουν κάποιες ερωτήσεις που ενδεχομένως θέλουν, έτσι ώστε να απαντηθούν, γιατί θα μείνουμε μαζί ακόμη το πολύ άλλα 20 λεπτά μαζί με τις ιστορίες. Μέσα στην αγορά του Ηρακλείου, στην ψαραγορά του Ηρακλείου, περνούσα και είναι όπως είναι όλα τα ψαράδικα, στη γωνία έχει ένα μαγαζί που πουλάει μέλι. Είναι ένα πάρα πολύ όμορφο μαγαζάκι, το λένε Μελισσότοπος, θα του κάνουμε και τη διαφήμιση στον αέρα. Ένα πάρα πολύ όμορφο μαγαζί. Σταμάτησα λοιπόν να παίξω και το χάζευα, γιατί δεν ταιριάζει με όλα τα υπόλοιπα με τα ψαράδικα. Και βγήκε ένας νεαρός πάρα πολύ εξυπηρετικός έτσι και μου λέει: ελάτε να δοκιμάσετε μέλι. Του λέω: όχι, μια ματιά απλά έριξα, έτσι έχεις πάρα πολύ ωραίο μαγαζί, μπράβο. Μου λέει: ελάτε να δοκιμάσετε λίγο από το μέλι μας, που είναι ακόμη πιο ωραίο από το μαγαζί μας. Του λέω: μα βιάζομαι, εντωμεταξύ είχε αρχίσει και έβρεχε κιόλας λίγο. Του λέω: βιάζομαι έτσι κι αλλιώς δεν θα περάσω κάποια άλλη φορά. Μου λέει: μα δεν χάνεις τίποτα. Του λέω: εντάξει, εσύ επέμενες. Μπήκα μέσα λοιπόν. Ο άνθρωπος πραγματικά μου έδωσε και δοκίμασα υπέροχο μέλι. Αν είναι από εδώ από το Ηράκλειο κάποιοι και μας ακούν, να το δοκιμάσουν το μέλι με μαστιχέλαιο που δοκίμασα, είναι εκπληκτικό. Στη συνέχεια του είπα, μου λέει με τι ασχολείσαι, του είπα με τι ασχολούμαι. Η κουβέντα μας ξεκίνησε και του είπα ότι ξέρεις κάτι, Ανδρέα, δεν νοείται αυτή τη στιγμή επιχειρηματίας να μην είναι στα social media. Επιχειρηματίας που κάθεται έτσι και παίζει πασιέντζα στον υπολογιστή είναι καταδικασμένος μετά από 6 μήνες να έχει αφήσεις στη βιτρίνα του μαγαζιού του και να είναι κλειστό. Και όταν λέω τα social media, λέω να είναι στο Facebook. Να είναι στο Facebook. Το Facebook είναι δωρεάν. Όλος ο κόσμος μπαίνει στο Facebook. Δεν νοείται λοιπόν για μένα επιχειρηματίας αυτή τη στιγμή να μην έχει μια σελίδα της επιχείρησής του στο Facebook. Επειδή μέχρι στιγμής δεν κατάλαβε, δεν του έδειξα ότι κάτι θέλω να πουλήσω, μου λέει ναι, το σκέφτομαι και μάλιστα έχω μια σελίδα, η οποία όμως θα ήθελα να με ενημερώσει κάποιος και αν ξέρετε να μου πείτε τι να κάνω προκειμένου να την προωθήσω περισσότερο. Και πάνω σε αυτό του είπα για το UBiz. Του λέω: κοίταξε, αν έχεις τη σελίδα στο Facebook, υπάρχει δυνατότητα, δώσε μου το τηλέφωνο σου. Έχεις ίντερνετ? Έχω. Κατέβασα την εφαρμογή. Ρίξε μια ματιά σε αυτές τις επιχειρήσεις. Αυτές οι επιχειρήσεις διαφημίζονται με τη σειρά που είναι πιο κοντά σου, αλλά έχει τη δυνατότητα ο επιχειρηματίας να χτυπήσει το τηλέφωνό σου και να σου πει: Ανδρέα, σήμερα το mail μείον 30%. Και μάλιστα όχι τον καταναλωτή στην Κομοτηνή, στη Θράκη, στον Καναδά και στο Περού, τον καταναλωτή που κινείται στη γειτονιά σου ή που κινείται σε ακτίνα 10 χιλιόμετρα από σένα, που είναι ο ενδυνάμει πελάτης σου. Μου λέει: δεν το έχω ξανακούσει αυτό, για να είμαι ειλικρινής. Είναι ακριβό? Πάλι το ίδιο του είπα, έκανα πάλι εκείνο το λάθος γιατί γενικά ξεχνάω και του είπα: όχι, δεν είναι ακριβό, κάνει 25 ευρώ το μήνα. Συγγνώμη, το χρόνο. Και πάλι μου είπε: αν είναι το χρόνο, βάλε με τώρα. Του είπα ξανά ότι στο είπα στην αρχή, εσύ επέμενες να μπω. Με κέρασε και ένα πάρα πολύ ωραίο μέλι και έφυγα. Και μπήκε αμέσως, γιατί βλέπω, όχι, αυτό είναι μια καταπληκτική ιστορία για την ευκολία, για τις μη αντιστάσεις που λέγαμε ότι έχει μια τέτοια είδους τεχνολογία και δίνουμε κάτι πολύ υψηλής τεχνολογίας σε εξαιρετικά προσιτή τιμή. Αλλά είναι ωραίες αυτές οι ιστορίες. Ζεις όμως και άλλες τέτοιες ιστορίες συνεχώς και αν πάτε, να ενημερώσουμε όλους ότι αν πάνε στο mobiappglobal.gr και πατήσουν το κουμπάκι πάνω από το μενού το οποίο λέει δείγματα διαφήμισης, θα δούνε ότι έχουμε πάρα πολλά αρχεία, τα οποία μας στείλανε η ομάδα του Ηρακλείου από διαφημίσεις που έχετε κάνει. Δηλαδή πρέπει να έχετε σαρώσει πραγματικά. Οι περισσότερες διαφημίσεις οι οποίες αυτή τη στιγμή μας έχουν έρθει σαν δείγματα, γιατί δεν τις βλέπουμε εμείς εδώ στην Αθήνα, αυτές που είναι σε άλλες περιοχές. Οπότε ό,τι μας στείλει ο καθένας που το έχουμε ζητήσει αυτό στο support itguruclub.com, στο link που υπάρχει πάνω στο site, είναι καλό να μας στέλνουν, γιατί δημιουργείται
Μία κατανόηση. Βλέπουμε τι κάνουν οι άλλες περιοχές. Επίσης, εκτός ότι θα δείτε πάρα πολλές διαφημίσεις από το Ηράκλειο της Κρήτης, θα δείτε και το εξής. Από την Πέμπτη, μάλλον, που θα γίνει η ανακοίνωση, από αύριο είναι Πέμπτη, που θα γίνει η ανακοίνωση από το corporate, θα φαίνονται όλες οι περιοχές στο τι έχουν κάνει, τι παραγωγή έχουν κάνει. Θα ανοίξει ο χάρτης ο παγκόσμιος και θα γίνουμε να βλέπουμε. Έχω την εντύπωση, Δημήτρη, ότι θα είσαστε πρώτοι. Θα είσαστε πρώτοι. Δεν ξέρω, έχω αυτή την εντύπωση. Ας τρέξουν όλες οι άλλες περιοχές να κάνουν πολύ καλύτερες πωλήσεις. Πες μας άλλη μια ιστορία. Πάμε σε ερωτήσεις. Πες μας άλλη μια ιστορία που σου έρχεται. Θα είναι πάρα πολύ ωραίο, και δεν θέλω να πω ιστορία. Θα είναι πάρα πολύ ωραίο μόλις ξεκινήσουμε να κάνουμε να υπάρξει μια ευγενής άμυλα, να κάνουμε μια κόντρα εσωτερική. Θα την κάνουμε και θα υπάρχουν και κάποια δώρα. Το συζητάω και εγώ αυτό. Για αυτούς οι οποίοι... Σήμερα ένας συνεργάτης από εδώ, από το Ηράκλειο, έβαλε μια εταιρεία, ο οποίος είναι φίλος μου αυτός που έχει την εταιρεία, με προϊόντα καθαρισμού, την Nova Πολυμαντική. Εγώ λοιπόν ήμουν σε ένα σεμινάριο εκείνη την ώρα, δεν το πήρα χαμπάρι ότι έχει μπει η Nova Πολυμαντική. Χτύπησε μία προσφορά και το είδα αργότερα. Είδα και είχα και 2 κλήσεις από τη γυναίκα μου στο τηλέφωνο και μου λέει «Δημήτρη, πήρα μία προσφορά από το UBIZ, από την Nova Πολυμαντική και λέει καθαρισμός στρώματος βιολογικός με 30 ευρώ. Να πάρω τηλέφωνο». Λέω «Πάρ' τον και πες του ότι το είδες από το UBIZ, ό,τι μου είπε σε μένα». Πήρε λοιπόν και του είπε, έκλεισε πραγματικά ραντεβού. Εγώ πρέπει να είχε συμβεί, δηλαδή να είχε έρθει το notification αυτό, πρέπει να μου είχε έρθει μισή ώρα, ας πούμε. Και μέσα σε μισή ώρα για αυτόν τον άνθρωπο πήρε ένας πελάτης και είπε «Ναι, με ενδιαφέρει η προσφορά σας». Άντε να πάει τώρα κάποιος και να πει ότι δεν δουλεύει αυτό. Ναι, καταπληκτικό παράδειγμα. Λοιπόν, να δούμε λίγο και... Δεν ξέρω αν έχεις να μας πεις εσύ κάποια άλλα πράγματα, γιατί αν πας και εσύ Δημήτρη, θα δεις ότι δεν έχουμε πολλές ερωτήσεις, γιατί ήσουν τόσο επεξηγηματικός, αλλά έχουν ξεκινήσει κάποιους. Καταρχήν λέει, ο Γιάννης λέει «Καλησπέρα και μπράβο από τα Χανιά». Καλησπέρα έχουμε και από την Πρέβεζα. Ναι, αλλά ερωτήσεις. Για να δω ερωτήσεις. 2 ερωτήσεις βλέπω δεξιά. Θες να τις διαβάζεις και εσύ ή να τις πω? Άμα πας στο ερωτηματικό πάνω δεξιά. Ποιες κατηγορίες επαγγελμάτων είναι πιο άμεση για πελάτες UBIZ? Η απάντηση είναι 4 γράμματα. Όλοι. Εγώ δεν έχω συναντήσει κάποιον ο οποίος δεν θέλει πελάτες. Και στην ουσία αυτό που κάνει το UBIZ είναι να ενημερώνει τους πελάτες για την ύπαρξή μου. Για την ύπαρξή μου σαν επιχειρηματίας. Οπότε δεν θεωρώ ότι υπάρχουν κάποια επαγγέλματα τα οποία λες ότι ξέρεις αυτός κάνει περισσότερο ή αυτός λιγότερο. Οποιοςδήποτε είναι στο επιχειρήν, οποιοςδήποτε έχει έναν ανταγωνιστή, πρέπει να είναι στο UBIZ. Καταπληκτικό. Τώρα εγώ θα ρωτήσω κάτι πριν από αυτή τη δεύτερη ερώτηση που υπάρχει εκεί και τη διαβάζεις. Εσύ από ό,τι κατάλαβα πουλάς διαζώσεις. Περνάς, μπαίνεις, έτσι. Ναι, οπουδήποτε. Οπουδήποτε, ναι, το καταλαβαίνουμε, το έχουμε δει από την απόδοσή σου. Λοιπόν, το θέμα είναι... Αρκεί να μου αρέσει το μαγαζί απ' έξω, βασικά. Ναι, δηλαδή το φαντάζεσαι πριν μπεις πώς θα είναι όταν είναι διαφημιζόμενο, έτσι. Ακριβώς. Και έχω στο μυαλό μου, εδώ στο Ηράκλειο τουλάχιστον, θέλω να αποκτήσει το UBIZ να έχει από κάθε επάγγελμα τέλος πάντων 1-2. Οπότε δεν θα πάω τώρα σε μια καφετέρια και μετά θα πάω και στη διπλανή. Αφού πρέπει πρώτα να στηθεί, να αποκτήσει μια μορφή, αν βάλω 2 καφετέριες, μετά θα πάω σε έναν γιατρό. Θέλω να πάω σε φαρμακεία, ας πούμε. Θέλω να πάω σε κτηνιάτρους, σε ψυχιάτρους και ψυχολόγους που είναι πάρα πολύ της μόδας και πάρα πολλοί κόσμος ψάχνει. Μάλιστα. Δηλαδή, εσύ πιστεύεις ότι μια καλή στρατηγική σάρωσης, ας το πούμε, της αγοράς είναι 1-2 από κάθε επάγγελμα και αλλαγή επάγγελμα σε μια γειτονιά?
1-2 από κάθε επάγγελμα και παραγγελία 10 κωδικών την επόμενη εβδομάδα πάλι. Μάλιστα. Ναι, καλά, εσύ τους έχεις, λες και είναι πατατάκια οι κωδικοί, έτσι. Λοιπόν, η ερώτηση δικιά μου, άλλη ερώτηση δική μου τώρα, είναι η πώληση από το τηλέφωνο στην αρχή και μετά επίσης πώληση κατευθείαν με επίσκεψη στο κατάστημα. Με ακούς? Ναι, ακούω. Καταρχήν δεν μπορούμε να απορρίψουμε οτιδήποτε λειτουργεί. Για μένα ήταν, είναι και θα είναι πάντα η μητέρα όλων των πωλήσεων, είναι η προσωπική επαφή. Παρ' όλα αυτά δεν μπορεί να απορρίψει το τηλέφωνο, γιατί το τηλέφωνο είναι εύκολο. Όμως όταν δεν έχω την επαφή μαζί του, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά εμένα, νιώθω ότι μπορεί να μου πει εύκολα όχι. Και δεν μου αρέσει να ακούω το όχι έτσι από το τηλέφωνο, γιατί νιώθω ότι δεν έχω τη δυνατότητα να αμυνθώ. Θα μου πει όχι, δεν με ενδιαφέρει, θα μου το κλείσει και νιώθω ότι έχω χάσει. Η άμεση επαφή δεν έχω χάσει κανένα. Δηλαδή, πόσους? 10 μπήκα, σε 10 μπήκα και πήρα 10 επιχειρήσεις. Μεταξύ αυτών, αν είναι στο νούμερο 10, οι 5 ήταν άγνωστοι, που το όχι θα μπορούσε να είναι ευκολότερο. Παρ' όλα αυτά όμως δεν το πήρα. Οπότε δεν μπορώ να πω όμως ότι το τηλέφωνο δεν λειτουργεί, γιατί το τηλέφωνο είναι κάτι που το έχουμε χρησιμοποιήσει κατά καιρούς. Οι ασφαλιστικές εταιρείες το χρησιμοποιούν κατά κόρον, οι τράπεζες το χρησιμοποιούν κατά κόρον, οι πολιτικοί που είναι τώρα της μόδας το χρησιμοποιούν και αυτοί κατά κόρον, άρα λειτουργεί. Όμως θεωρώ ότι η άμεση πώληση, η άμεση επαφή είναι καλύτερη. Κάτι άλλο? Γεια σου, ακουγόμαστε? Ναι, ακουγόμαστε. Δεν ξέρω, νομίζω μάλλον μίλαγα με κλειστό το μικρόφωνο εγώ τώρα το άνοιξα. Λέω, υπάρχει άλλη μια ερώτηση που λέει πώς κάνουμε τους πελάτες συνεργάτες. Αλλά εγώ θα την έκανα επίσης, είναι λογικό εκεί που πας για να πουλήσεις UBIS, να πουλήσεις BIS συνεργάτη? Δεν ξέρω. Εγώ θέλω τη γνώμη σου. Έχω μια απάντηση εγώ, αλλά θέλω να σε... Εγώ, Ιάσονα, μιλάω πάντα με την ιδιότητα του πολιτή. Και ο πολιτής είναι αυτός που πουλάει. Εγώ όταν φεύγω από το γραφείο μου το πρωί και πάω στην όποια επιχείρηση πάω, είτε για το BIS, είτε για οτιδήποτε άλλο, ξέρω ότι φεύγω με την ιδιότητα του πολιτή. Θέλω να πάω και να πουλήσω, αν είναι δυνατόν, τους 10 κωδικούς μου. Εργάτη θα πρέπει να τον γνωρίσω, θα πρέπει να το καταλάβει. Εγώ το έχω δουλέψει, είμαι στην τεχνολογία αρκετά χρόνια και ενδεχόμενα το έπιασα εύκολα και είπα, ωραίο είναι. Ο άλλος τώρα δεν ξέρω, δεν ξέρω, μπορεί να καταλάβει, μπορεί. Αν μπορεί όλα αυτά, ναι, ενδεχόμενα, γιατί όχι, να τον κάνω και συνεργάτη. Αλλά πρώτα με ενδιαφέρει να τον κάνω πελάτη. Και υπάρχει τόσο μεγάλη πληθώρα υποψηφίων πελατών που ας κάνω πρώτα 5.000 πελάτες και μετά θα βρω συνεργάτες. Μ' αρέσει πολύ η τοποθέτησή σου, μ' αρέσει πολύ και μάλιστα το έχουμε συζητήσει. Εδώ είμαστε σε ένα χώρο στον οποίο πρωτίστως πουλάμε. Είμαστε direct sales εταιρεία. Πουλάμε απευθείας και βοηθάμε την καρδιά του όλου συστήματος του εμπορίου, που είναι ο προβαλλόμενος. Αυτόν τον βοηθάμε καταπληκτικά. Αυτά που μας είπες προηγουμένως, ότι τον μαθαίνεις κιόλας ότι μπορεί να επικοινωνεί με τη γειτονιά του, είναι κάτι που δεν το έχει ακούσει ποτέ. Φεύγεις και είμαι σίγουρος ότι ο άλλος νιώθει ότι του άνοιξες μια τεράστια πόρτα. Αυτό είναι η καρδιά του συστήματος BIS. Τώρα, αυτό που λέμε BIS και έχει και χρήματα... Σε ακούμε πάρα πολλές διακοπές. Πιθανά να γίνονται κάποιες διακοπές. Θα επαναλάβω το σχόλιο το δικό μου, είναι ότι συμφωνώ πάρα πολύ με αυτά που λες. Δεν θέλω να μπλέκω τον πελάτη, να τον κάνω συνεργάτη.
γιατί θέλω αυτός να βοηθηθεί στην επιχείρησή του, να προβληθεί και να βγάλει περισσότερες πωλήσεις, επειδή αυτό κάνει το UBiz για εκείνον. Συνεργάτες υπάρχουν πάρα πολλοί που μπορούν να γίνουν και πιο αργά. Έτσι, θέλουμε σαφέστατα να... Γεια σου, δεν ξέρω αν σε ακούνε οι υπόλοιποι, όμως εγώ σε ακούω πάρα πολλές διακοπές. Ωραία, ας πάμε στις υπόλοιπες ερωτήσεις. Διάβαζε εσύ ερωτήσεις και απάντησέ τες. Κάποιος ρωτάει άμεση επαφή. Είπαμε ναι. Τουλάχιστον για μένα η άμεση επαφή είναι πάρα πολύ εύκολη. Γιατί πάρα πολύ εύκολα μπορώ να πω στον πελάτη πολλές φορές του κάνω μια ερώτηση. Πάνω στην κουβέντα, όχι ερώτηση. Και λέω ότι κόψαμε, ρε παιδί μου, από τις επιχειρήσεις μας, αλλάξαμε τις λάμπες να βάλουμε πιο φτηνές, αλλάξαμε το Fortinet και βάλαμε Sita να είναι πιο φτηνό το ίντερνετ. Δεν μπορούμε να κόψουμε από αλλού. Τέλος. Τι θα κάνουμε, δηλαδή στο τέλος δεν πρέπει να φέρνω εμπόρευμα για να πω ότι θα μειώσω τα έξοδά μου. Οπότε αυτό που θέλω να καταλάβεις σε αυτό το σημείο είναι ότι ο μοναδικός τομέας που φέρνει χρήμα ζεστό στην επιχείρησή σου είναι το marketing. Και δυστυχώς οι περισσότερες επιχειρήσεις έχουν αφαιθεί στην τύχη τους και δεν κάνουν marketing. Το marketing είναι το μοναδικό σημείο στην επιχείρηση που φέρνει χρήμα ζεστό στο σιρτάρι. Και εκεί συνήθως κάνω μια ερώτηση και του λέω: αλήθεια, εσύ με το marketing της επιχείρησής σου τι κάνεις, ρε παιδί μου? Δηλαδή, ξέρω, μπορεί να μου πει δεν έχω χρήματα. Ωραία, στο Facebook είσαι? Ακουγόμαστε? Έκανε μία μικρή κοιλιά το ίντερνετ, Δημήτρη μου, και τώρα σε ακούω πάλι κανονικότατα, δεν πειράζει, συμβαίνουν αυτά. Κάθε ερώτηση που απαντάς, θέλω να πατάς στο χ, να τις βίνεις, να βλέπεις όλες, και σε αφήνω για λίγο να εμπνέεσαι από τις ερωτήσεις και να απαντάς μόνος σου. Δεν επεμβαίνω, ώστε να μην έχουμε... Και όσες δεν είναι κατάλληλες, γιατί βλέπω μερικά που είναι τεχνικά και δεν έχουν νόημα, εντάξει, θα τις απαντήσουμε σε άλλο σεμινάριο, έτσι. Ναι. Το πολλές διακοπές, φίλε Κυριάκο, δεν φταίμε εμείς. Αρκεί να μην κάνουμε διακοπές σαν πολιτές. Κάποιος φίλος λέει ότι είναι σημαντικό να τονιστεί ότι πρέπει να προστατευτεί το UBiz από τους συνεργάτες. Συμφωνώ απόλυτα μαζί του. Και όταν, τουλάχιστον εγώ σαν Δημήτρης, όταν λέω να προστατευτεί, το πρώτο και σημαντικότερο για να το προστατεύσουμε το UBiz είναι να το πουλήσουμε. Γιατί αν δεν το πουλήσουμε, πείθουμε τους επόμενους που θα πάμε ότι αυτό το πράγμα δεν λειτουργεί. Οπότε αυτός που θα πει ότι ξεκινάω, θα πρέπει να πάει να το πουλήσει. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό και χαίρομαι που κάποιος το είπε, γιατί το έχω συζητήσει εδώ και με κάποιους συνεργάτες μας εδώ στο Ηράκλειο. Κάποιος λέει δεν τους κάνουμε, δεν ξέρω τι εννοεί. Ποια είναι η καλύτερη ατάκα για να πουλήσεις ένα κωδικό, ρωτάει ο Χρήστος. Και θα πω ότι η καλύτερη ατάκα για να πουλήσεις τον κωδικό είναι, τουλάχιστον για μένα δεν υπάρχει καλή ατάκα, είναι ατάκα από μόνο του το UBiz. Γιατί σε οποιονδήποτε πω ότι πόσα χρήματα θα έδινες, οι πολιτικοί αυτή τη στιγμή κάνουν το καλύτερο marketing και το πιο καλοπληρωμένο marketing είναι των πολιτικών. Φαντάζομαι ότι σε αυτό δεν μπορεί να φέρει κανένας αντίρρηση. Οι πολιτικοί λοιπόν είναι αυτοί που πρώτοι είδαν ότι θα στείλω το μήνυμα και θα πω ψήφισε η Άσουνα Σχίζα και θα το στείλω με SMS. Γιατί ξέρει ότι αυτό το πράγμα θα το διαβάσουν σόν και καλά αυτός που θα το πάρει. Άρα λοιπόν, αφού το κάνουν οι πολιτικοί, είναι το marketing που δουλεύει. Αλλιώς δεν θα το έκαναν. Οι πολιτικοί λοιπόν που το κάνουν αυτό πληρώνουν για τα 10.000 μηνύματα 195 ευρώ. Εάν λοιπόν μπορούσες εσύ να επικοινωνήσεις την επιχείρησή σου όχι σε SMS, ακόμη καλύτερο από το SMS, και όχι με ξέρω εγώ, 195 ευρώ, με 25 ευρώ, θεωρώ ότι αυτό είναι ατάκα από μόνο του. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται περισσότερη εξήγηση αυτό. Κάποιος ρωτάει για τους συνδέσμους. Αυτό θα ήθελα τη δική σου βοήθεια, Ιάσονα.
Ναι, υπάρχει μια ερώτηση του συνδέσμους στο Facebook, πώς τους φτιάχνουμε, τεχνική διαδικασία, πώς γίνεται. Τη Δευτέρα έχουμε ένα σεμινάριο, το οποίο στο MobiApp Global έχει ανακοινωθεί, που είναι καθαρά τεχνικό, δηλαδή πώς χρησιμοποιούμε όλα τα συστήματα και πώς θα λειτουργούμε. Δεν θα βλέπουμε κανέναν στο πρόσωπο, θα βλέπουμε μόνο οθόνες και θα εξηγούμε πράγματα τα οποία συμβαίνουν. Θα είμαστε 3 συνεργάτες και θα δείχνουμε τι κάνουμε όλοι μας για δουλειά. Οπότε, Αντώνη, αυτά τα περί συνδέσμων, λίγο υπομονή, ή να σε παραπέμψω επίσης και στο mobiapglobal.gr, στο οποίο υπάρχουν μέσα στο Google Drive ήδη κάποιες ατάκες, τις οποίες μπορείτε να κάνετε copy-paste και να τις στέλνετε στο Facebook. Θα τα δείξουμε ακόμη καλύτερα τη Δευτέρα. Εάν, Αντώνη, χρειαστεί να κάνουμε ένα ιδιωτικό, τριμερές hangout, εσύ, ο άνθρωπος που σε έχει φέρει εδώ και εγώ, να το κάνουμε. Και αυτό είναι μια διαδικασία που πολύ συχνά μας βοηθάει. Κάνουμε τριμερή μικρά hangout, δεν τα πυντοσκοπούμε, απλά βοηθάμε ένας τον άλλον, από όπου και αν βρίσκεται ο καθένας, και λύνονται πολλά. Οπότε μέχρι εδώ μπορώ να απαντήσω και εγώ, Αντώνη. Πρέπει να το τελειώνουμε. Τώρα το απαντήσαμε αυτό το πρώτα πελάτες και ύστερα συνεργάτες. Θες κάτι άλλο να πεις, Δημήτρη? Όχι. Όχι. Για μένα είναι πρώτα πελάτες. Το συνεργάτες, τουλάχιστον σε ό,τι αφορά εμένα, θεωρώ ότι είναι για πολύ μετά. Αφού πρώτα έχω κάνει ο Δημήτρης ο Καλαϊτζάκης, αν θα έχει κάνει 1000 επιχειρήσεις, μετά μπορεί να σκεφτώ να αναπτύξω και ένα δίκτυο συνεργατών. Αλλά πρώτα θα πρέπει να το έχω δει εγώ ότι δουλεύει και στην τελική ο πολιτής κερδίζει χρήμα από την πώληση. Συμφωνώ ότι έτσι είναι τα πράγματα. Πρώτα πουλάμε και μετά δημιουργούμε. Αν δεν κατέχεις κάτι, λέγαμε και εμείς και στον χώρο της πληροφορικής, δεν μπορείς να το διδάξεις ούτε να το πας πιο πέρα. Άρα, αν δεν έχεις κάνει εσύ την πώληση, δεν πας να φτιάξεις δίκτυο πώλησης. Λοιπόν, τι λες όταν λέει σε ρωτάνε, τελευταία ερώτηση, δεν θα βάλουμε άλλη. Τι λες όταν σε ρωτάνε πόσοι είναι οι χρήστες του UB στην Ελλάδα? Δεν με ενδιαφέρει πόσο είναι οι χρήστες του UB στην Ελλάδα. Με ενδιαφέρει ότι εγώ έχω βάλει 50 επιχειρήσεις. Αυτές οι 50 επιχειρήσεις έχω κάνει δουλειά μαζί τους και έχω πει στην κάθε επιχείρηση ότι θα καθίσω σήμερα το απόγευμα εδώ σε σένα. Θα πελάτη που θα μπαίνει, θα του λέω κατέβα στο UB. Άρα λοιπόν έχω 50 επιχειρήσεις, έχει βάλει, ξέρω εγώ, 100 ανθρώπους ο καθένας. Είναι, ξέρω εγώ, 1000 άτομα στο Ηράκλειο. Εσένα σαν επιχειρηματία, τι σε νοιάζει αν έχεις στην Κοζάνη 2.000 και αν έχεις στη Θεσσαλονίκη 5.000. Εσένα σαν επιχειρηματίας, αυτό που θέλω να κάνουμε μαζί είναι να στήσουμε ένα δίκτυο. Να στήσουμε ένα δίκτυο πελατών. Και το μαγικό που έχει το UBiz είναι ότι εσύ θα το πεις σε 50 πελάτες σου και σε 50 φίλους και θα πεις, ξέρεις κάτι, Γιώργο, κατέβασε την εφαρμογή. Το ίδιο θα πει και ο άλλος από το άλλο κατάστημα και αυτόματα οι πελάτες του γίνονται και υποψήφιοι πελάτες σου. Αυτό είναι. Εξαιρετικά. Λοιπόν, σε αυτό το σημείο θέλω να ευχαριστήσω τον Δημήτρη τον Καλαϊτζάκη. Ήταν μια εξαιρετική ευκαιρία για όλους μας. Δημήτρη, χίλια ευχαριστώ. Δεν θα το ευχαριστώ και εγώ. Για να μπορούν και βιντεοσκοπημένα να το χαρούν όλοι. Τελειώσαμε και με τις ερωτήσεις, τις απαντήσαμε όλες. Οπότε ευχαριστώ πάρα πολύ και περιμένουμε όλους στα επόμενα σεμινάρια. Καλή συνέχεια και καλώς πωλήσεις σε όλους. Ευχαριστώ και εγώ. Καλό βράδυ.